Αυτό που θέλω να σε ρωτήσω τελικά, θα μου πεις τι επάγγελμα κάνεις? Σου είπα ρε φίλε, μάγειρας είμαι. Μάγειρας. Εντάξει. Γιατί δεν μου φέρεις το δίπλωμα αυτό που σου ζήτησα? Να μου αποδείξω ότι είσαι μάγειρας. Το είχα μαζί μου ρε φίλε. Δεν το έχεις μαζί σου. Κλείσαμε τόσο ραντεβού, έγινε πανικός και δεν μπορείς να κάνεις να φέρεις ένα κολοδίπλωμα. Μαζί μου ρε φίλε, αλήθεια σου λέω, τι να σου πω τώρα. Δεν έχω σπίτι. Εντάξει. Είσαι μάγειρας ή αστυνομικός? Μάγειρας. Μάγειρας. Ωραία, θα σου πω κάτι. Εγώ δεν είμαι τίποτα, δεν έχω καμιά εξουσία ούτε πρώτα να σου κάνω κάτι. Αλλά πες μου για ποιον επιχειρηματία δουλεύει. Δηλαδή, άμα ήσουν security, θα έλεγα ρε παιδί μου ότι κρατάς κρυφό και είσαι security και δεν λες το όνομα του επιχειρηματία. Αλλά μάγειρας είσαι. Δηλαδή, μπορείς να μου πεις σε ποιο επιχειρηματία δουλεύεις, κακό είναι αυτό? Δεν μπορώ ρε φίλε. Εντάξει. Δεν μπορείς. Όχι. Εντάξει, η πλακή θα συνεχίζεται, εντάξει. Αλλά στα δύσκολα όμως φεύγεις, δεν κάθεσαι εκεί πέρα να περασπίσεις τον εαυτό σου. Στα δύσκολα φεύγεις. Εκείνη την ημέρα πώς έφυγες έτσι? Εγώ δεν σου κάνω πλάκα, καταλαβαίνεις. Ναι, δεν μου κάνεις πλάκα. Εκείνη την ημέρα πώς έφυγες? Δηλαδή αυτός που σε κάλυπτε σε περίμενε τα μάξι και έφυγες? Ναι. Έτσι, όπως η άλλη κοπελίτσα που πέρασε εκεί μπροστά και μας έκανε πλακίτσα, Δεν ξέρω ρε φίλε, κοπέλα δεν ήξερε τι γινότανε. Έλα τώρα μωρέ, έλα τώρα, σας έχω μάθει, τα κάνετε χρόνια αυτά τα πράγματα, σας έχω μάθει. Τώρα να σου πω κάτι. Έφυγες έτσι, σαν λαγός έφυγες. Μου είπες θα μου κάψεις το σπίτι, εγώ σε προκαλώ ανά πάσα στιγμή να τα πούμε από κοντά. Εντάξει ρε φίλε, ανά πάσα στιγμή. Θα σου πω ένα πραγματάκι. Άμα σε έχει βάλει επιχειρηματίας να μου κάνει πλάκα, πες του γάμο το σπίτι και άμα μάθω ποιος είναι να το σκοτώσω. Εγώ σκοτώνω, κατάλαβες. Και άμα σε πετύχω και εσένα θα σε σκοτώσω, στο λέω. Και πήγαινε όπου θέλεις. Θα σε πετύχω, μη σε πετύχω όμως πουθενά. Και είμαι εδώ πέρα, σε παίρνω το σταθερό μου τηλέφωνο, έλα να με βρεις όποτε θέλεις.